τώρα Απευθυνόμαστε σε άλλο πολιτικό κόμμα. Πάμε σε άλλο πολιτικό κόμμα, κυρίες και κύριοι. Πάμε στον πρόεδρο, ο οποίος έχει δύο πολιτικά κόμματα. Πάμε να καλησπερίσουμε τον κύριο Λάσκο. Κύριε Λάσκο, καλησπέρα σας. Καλημέρα σας, μας ακούτε? Έρωστε. Γεια σας κύριε μου, είστε καλά? Δεν είμαι κύριος. Τι είσαστε? Γυναίκα? Τι είσαστε? Ζώων είσαστε? Ναι. Μήπως μπερδέψετε τα υπουργεία με την κυρία Μπριζολέ που λέγαμε προλίγου? Όσοι είναι εγγεγραμμένοι στον εκλογικών κατάλογων, Ναι. είναι κατάλογων εγγεγραμμένοι. Άλογα. Άλογος. Ωραίο το άλογάκι. Οπότε εγώ που έχω δύο κόμματα, δηλαδή δύο όματα είναι κύκλοπασμένα με δύο μάτια, Ναι. εκεί έχετε έναν κύκλοπα με ένα μάτι. Ποιος είναι αυτός, ο Βαγγελόπουλος? Μάλιστα. Να δούμε το ματάκι κύκλοπα, το μονόφαλμα. Κόμμα, όμα δεν είπαμε. Κόμμα είπε, είναι κόμμα. Το όμα δεν είναι μέσα στο κόμμα. Ωραία, μάνα. Είναι ο κύκλοπας με ένα μάτι. Άρα, Ο πολύφημος κύκλοπας ήταν ο Παπανδρέου. εσείς κύριε μου, πάμε στο δικό σας λίγο μάτι. Εσείς δύο μάτια έχετε. Κύκλοπα. Ναι, Πού τα έχετε τα μάτια? δύο μάτια. Μισό λεπτό και ο άλλος που Δύο βλέπω. κόμματα, δύο όματα, μάτια. Μισό λεπτό κύριε μου, μάτια τυφλός είσαστε. Όμα, είμαι και τυφλός, ο Ιδίπους τύρανος. Μάλιστα. Μην μας τυραννέψετε εμάς μόνο. Επειδή μιλούσατε προηγουμένως για κάτι, ο Περικλής είπε. Πρόσεχε δεν θα πεις είπε ο Περικλής. Ποιος Περικλής? Ο Περιπτεράς ή ο γνωστός? Ο αρχαίος. Παραπάσιν ανθρώπης, τρεις είναι πολιτείε. Ολιγαρχία, δημοκρατία και τυραννία. Ο Περικλής δεν ήξερε τη σημερινή δημοκρατία, ήξερε την τότε δημοκρατία, που δεν έχει καμία σχέση με τη σημερινή δημοκρατία. Μάλιστα. Οι βουλευτές Κύριε είναι Λάσκο. οι στιφαλίδες όρνηθες. Οι αρχηγοί των κομμάτων είναι οι κεφαλές της Λερναίας Ύδρας. Και εσείς το ίδιο είσαστε τότε. Εγώ έχω δύο μάτια είπαμε, όματα. Άρα είστε διπλή. Άρα είσαι διπλή η Λερναία Ύδρα. Δεν ρουφάω το αίμα του λαού εγώ. Τι το κάνετε εσείς? Η Λερναία Ύδρα και οι στιφαλίδες όρνηθες ρουφάνε το αίμα του λαού. Ο κύριος Ευαγγελόπουλος εδώ πέρα μας έχετε μπερδέψει λίγο τώρα, άστε το Τι καλύτερα. θέλετε να μας πείτε, ποιο είναι το Πήγα μήνυμά να πω σας, κάτι, αλλά δεν το λέω. Να το πω. Έχω ένα ερώτημα, παιδιά. Να κάνω ερώτημα. Εδώ λέει ο κύριος ρουφάτε η πολιτική το αίμα. Ο κύριος Ευαγγελόπουλος που ξεκινήσει ένα καινούριο κόμμα τώρα. Τι ρουφάει? Και μάλιστα Πείτε μου. αδικημένο. Τι αίμα μπορεί να ρουφήξει? Είπαμε αυτοί που είναι μέσα στη Βουλή, δεν είπαμε για τους όξω από εκεί. Άρα δεν είναι ρουφικτός ο κύριος Ευαγγελόπουλος. Δεν προλαβαίνει να κάνει τίποτα αυτός. Δεν προλαβαίνει να κάνει τίποτα. Εάν μπήκαμε στο 2000, 3 Ναι. Ιουλίου, Ναι. είναι το τελευταίο έτος της ανθρωπότητος. Δεν βλέπετε τι κάνουν στα χρηματιστήρια. Δηλαδή θα ψοφήσουμε. Εγώ εκεί μαθητή, όχι. Ο ζώο που μας είπατε προλίγου. Γιατί Θα ζώα μας πάψουμε να είπατε? είμαστε ζώα, θα γίνουμε Έλληνες. Είμαστε 144.004 Παρακαλώ. άτομα οι Έλληνες και οι δόκιμοι Έλληνες, οι μαθητές μου. Μάλιστα. Οι μαθητές μου μελετώντας να μάθουν ελληνικά να γίνουν Έλληνες, δημιουργούν τυφώνες, σεισμούς, ακραία καιρικά φαινόμενα για να φέρουμε το χάος. Εσείς Το τα πρώτο κάνετε αυτά κεφάλαιο όλα? της μυθολογίας. Ναι, οι μαθητές μου και εγώ. Πώς το κάνετε κυρία μου? Μελετώντας. Μελετώντας φέρνει σεισμούς. Ναι. Πώς το φέρνεις ο σεισμό? Μελετώντας τον Όμηρο. Δηλαδή και εμείς στο σχολείο που διαβάζαμε Όμηρο τι Αυτά σημαίνει? που διαβάζατε είσαστε Ιουδαίοι, προδότες των ελληνικών. Ναυσικά. Καλά τι? Αυτά που διαβάσαμε εμείς. Εδώ λέει κάτι ο κύριος, εδώ λέει ναυσικά φωνάζει ο κύριος Ευαγγελόπουλος. Πείτε κύριε Όχι, κάτι Ευαγγελόπουλο. διάβαζα εδώ στο σύγγραμμα, ναυσικά. Κύριε Λιάσκο, υπάρχει... Κύριε Λιάσκο, Η αυτά που κυρία λέτε, Καλίτσα εδώ, Σου είπα. η κυρία Καλίτσα εδώ, η οποία είναι φιλόλογος. φιλόλογος, ήταν τέος γενική διευθύντρια στο Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο. Αγανακτήμα θα το πει λέτε. Διευθύντρια, όχι τέο, όχι γενική διευθύντρια. Εντάξει τώρα, βάλει και γενική. Άστο και Το πιο, κάναμε general manager. πιο ωραίο Είναι κυρία πιο- Καλίτσα μου τώρα. Μην μου χαλά τη διακόσμηση. Τέος γενική των γενικών διευθύντρια. Για πείτε λίγο, πώς νιώθετε με αυτά που ακούτε, τα παράλογα πράγματα? Αλλά μπουρνέζικα ακούω, δεν καταλαβαίνω. Πρέπει να μου εξηγήσετε για να καταλάβω. Γιατί αν δεν καταλάβω δεν μπορώ να πω τίποτα. Μπράβο. Δεν λέω τίποτα. Είσαστε φιλόλογος Σιωπώ, της σιωπώ. αλφαβήτου. Δεν Η καταλαβαίνω. αλφάβητος- Αν δεν μπορέσω να καταλάβω δεν μπορώ να απαντήσω. Είσαστε φιλόλογος της αλφαβήτου, έτσι δεν είναι?
Είστε φιλόλογος αλφαβήτου. Της αλφαβήτου, Βάτε το πιο δυνατά να ακούει, κύριε. Δεν ακούει. της αλφαβήτου και του α και του ω. Μπράβο. Το Α των Ελλήνων λέγεται άλεφα, σελής 12 λεξικών ήλιος. Όσοι το λέτε Α είσαστε Ιουδαίοι, προδίδετε το Θεό το λόγο τα ελληνικά. Παρακαλώ, μάλιστα. Θέλω να λέτε ότι είστε εξωγήινος. Αλλά δεν θέλω να μην δώσω αυτά τα πράγματα. Είμαι από τον κύριε Πολικό Καλίτσα. Αστέρα. Τα ακούτε, κύριε Καλίτσα. Απίστευτο, ποιος είναι ο Πολικός, από εκεί προέρχεστε, ήρθατε από άλλο πλανήτη. Τι εννοείτε, κύριε? Όλοι είμαστε από τον Πολικό Αστέρα, εκεί θα πάμε το 2000. Τι είστε, προφήτης είστε, τι Το είστε? 2000 δεν έχω φτάσαμε. καταλάβει. Δεν μπορώ Κύριε να μου, καταλάβω. 2008 έχουμε. Με το παλαιοπάτε. Εσείς είσαστε με τον Πάπα, εγώ είμαι εναντίον του Πάπα. Κύριε μου, εδώ πέρα, κύριε Λιάσκο. Για αφήστε τώρα λίγο τους πόλους και τα όλα αυτά Εδώ εκεί. βρισκόμαστε σε μία παρανόηση, δεν καταλαβαίνω. Τι εκφράζετε, Μα πού προηγουμένως απευθύνεστε? θέλετε και να απεχωρήσετε, να μην Άρχισα απεχωρήσετε, τα παιδιά καθίστε. Αυτή τη στιγμή κάνετε κακό στη νεολαία. Ποια νεολαία, πού την ξέρετε την νεολαία, που την έχετε βουλιάξει με την αλφάβητο και την μαλλιαρή που της δώσατε. Ποια μαλλιαρή. Τι Τι μου λέτε. εννοείτε, εν πάση περιπτώσει? Τι είναι αυτό που εννοείτε? Ένας μαθητής μου μέτρησε όλο τον Όμηρο και μόλις το μέτρησε... Κύριε μου, γιατί μας πέθανε έχετε ο τρελάνει Λάλης τώρα. που κατέστρεψε την απλή καθαρεύουσα. Μάλιστα, τώρα γιατί μας έχετε... Τι βάζετε στο στόμα σας τον Όμηρο? Ο Όμηρος ήταν ο μέγας διδάσκαλος όλων των εθνών. Ξέρετε τι λέτε, τι όχι εννοείτε? δικό σου φυσικά. Μέγας ποιητής, ο πρώτος ποιητής. Τι Όχι εννοείτε? δικό σου. Όχι δικός της. Όχι δικό σου λέει. σας δάσκαλος. Όλου του κόσμου δάσκαλος. Οι τρεις πρώτες, Όλοι στηρίζονται στον Όμηρο. οι τρεις πρώτες λέξεις του Ομήρου είναι μήνυν άιδε Θεά. Ταυτότης αμήν αμήν. Ταυτότης μήλων. Τρώτε το μήλον. Αμήν, Δηλαδή θα δεν αποκαλείται τον Αζωραίο με το κενό του όνομα. Αμήν. Να φάμε μήλο. Τρώτε το όνομα του Ναζωραίου. Τι, κύριε μου, τι μήλο, κόκκινο ή Κάνετε έναν πράσινο. ακταρμά εδώ πέρα. Βάζετε τον Όμηρο με τον Χριστό. Τι είναι αυτά? Αυτά είναι Τέλος πάντων, λαμπρονέζικα. παρακαλώ πολύ. Σταματάμε είπα εδώ. Χριστό. Απαράδεκτα. Δεν Δεν είπα Χριστό. Δεν είπε τίποτα ο κύριος Στέκη. Παρακαλώ, να ηρεμήσουμε λίγο. Να πάμε λίγο στα πολιτικά σας κόμματα, κύριε μου. Έχετε 2 κόμματα. Εκπροσωπείτε 2 πολιτικά κόμματα. Τι ακριβώς σημαίνει, κύριε Ηλιάσκο? Έχετε υπόψη σας για τη Ρέα. Για ποια? Τη μυθολογική Ρέα. Την του Ρέα, Τζι τη ναι. θυμόμαστε. Και τη Ρέα της μυθολογίας, αν γυρίσει το χρόνο πίσω, κάτι μου τη θυμήθηκα για αυτή. Η Πείτε. Ρέα είναι ένα από τα κόμματά μου που έδωσε στον Κρόνο το λίθο Λαν στα ελληνικά, Λάσκος Αθανάσιος Νικηφόρος, και ο Κρόνος η Βουλή εξέρασε τους θεούς του Ολύμπου. Κυρία Βούρου, πώς τα ακούτε όλα αυτά? Πείτε μου, κυρία Βούρου. Δείτε, τον έχω ξανακούσει όταν παρουσιαζόταν στα Πώς σας παιδιά φαίνεται? της νύχτας Πώς και σας μου φαίνεται, κύριος? Είναι άλλη Παρασκευή με μετάφραση. Ένα λεπτό. Μου φαίνεται Πώς, σαν και ότι εσένα. λέει πράγματα με όλο το σεβασμό τα οποία ούτε ο ίδιος δεν καταλαβαίνει. Απίστευτο. Δεν ξέρει τι λέει δηλαδή. Όχι. Τι? Αυτά τα έχει οργανώσει και ξέρει πώς να Η τα πει. διαφθορά της γλώσσης Αλλά προκαλεί πιστεύω ότι διασάλευση ο λογικού, ίδιος πέσε δεν στη τα γυναίκα καταλαβαίνει αυτή. αυτά που λέει. Τι να πει? Η γυναίκα αυτή που μιλάει τώρα, πέσε της, λέει ο Πλάτων, η διαφθορά Είπες. της γλώσσης προκαλεί διασάλευση λογικού. Είναι κατά τον Πλάτωνα τρελή. Είναι ποιος είναι τρελή? Κατά τον Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Εσείς δεν καταλαβαίνετε τι λέτε. Θα μιλάτε καλά, δεν μπορείτε να πείτε μια γυναίκα τρελή εδώ πέρα. Εγώ πειράζει, δεν δεν καταλαβαίνω. πειράζει, Ο Πλάτων συγχωρώ. την αποκαλεί Το συγχωρώ, διαφορά αλλά της δεν γλώσσης. ξέρει τι λέει. Μάλιστα, κύριε μου, για να κλείσουμε τα πολιτικά σας κόμματα, κατεβαίνουν στη Βουλή κανονικά στις εκλογές. Καταλαβαίνετε Είπαμε τι έχετε λέτε. τη Ρέα, το ανησυχώ ένα για κόμμα, σας. ωραία. Το άλλο Δεν έχω κόμμα... καμία σχέση με τις Τυφαλίδες Όρμηθες και τη Λερναία Ύδρα. Ωραία, έχετε τη Ρέα. Το άλλο κόμμα ποιο είναι? Είναι Νέα Ελληνική Δημοκρατία και Ελληνικών Δημοκρατικών Κόμμα. Μάλιστα, επειδή με εκφράζουν πιέζουν αυτά. από το κοντρόλ και πρέπει να περάσουμε στο επόμενο Είναι θέμα. η μύδια, περίμενε να καταλάβεις. Δεν προλαβαίνω να καταλάβω, περιμένουν κι άλλοι. Είναι η μύδια το κόμμα μου. Μάλιστα. Από 11 Δευτέρου 96 που εκθρόνησα το Θεό σας τον 666. Καλωρίζει και το κόμμα σας. Ραντεβού την άλλη εβδομάδα και δεν θα προλάβουμε, κύριε Λαϊάσκο. Γεια και χαρά σας. Εξωγήινο. Μάλιστα. Πάμε λίγο τώρα.